βίντεο για το Batman Arkham Origins και είναι online. Σήμερα θα παίξουμε κάνα 3 ματσάκια. Μπορεί και ένα, τώρα θα δούμε. Ξεκινάμε. Το μάτι μου. Εγώ με το κολλάνι. Η άλλη ξεφύγει. Ωραία. Τι έκανα. Πέταξε σχεδομοβίδα. Πες να σκάσουμε. Λοιπόν, έχουμε εδώ. Λοιπόν. Άντε ρε, δούμε στο Batman. Φακ, το βρήκαμε. Ποιος ήταν αυτός ο Σαμάρι. Νάτος. Να, αυτό το Batman. Σκοτώναν τα τσιράκια του. Πώς σκότωσαν. Άντε με το βλάκα. Το βλάκα. Κοιτάξτε τι τσιράκι μου σκότωσε. Τι τσιράκι. Να το τσιράκι. Ωραία, για να βρούμε το Batman. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα είναι λίγη βαρεμάρα. 5 λεπτά. Βαρεμάρα. Οπα. Λοιπόν, για να βρούμε τον Batman που είναι σχεδόν. Παιδιά, θα βρούμε τον Batman και μετά θα κλείσουμε. Και μετά θα βγάλουμε άλλο βίντεο. Και αυτό το βιντεάκι δεν ανεβάζει. Θα ανεβαίνω, παιδιά, βιντεάκια καθημερινά στο κανάλι μας. Νάτος! Ωρα, Batman! Τι κάνει! Νάτος! Σφάξτε τον Batman! Σφάξτε το πούστη. Νάτος! Πού χάθηκες κι άλλο. Νάτος! Νάτος! Παιδιά, θα ανεβαίνω καθημερινά βιντεάκια από Batman, GTA Online, GTA Single Player. Αύριο... Minecraft, αν θέλετε. Και αυτό δεν ήταν ματσάκι. Άντε, παιδιά, κλείνουμε. Bye!